πας μωρή, πού πας μωρή. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Σήμερα δεν έχει χαλαλό motovlog. Σήμερα θα γκρινιάξω. Όχι πολύ, αλλά όσο πρέπει. Όσοι οδηγάτε μηχανή θα με νιώσετε. Όσοι δεν οδηγάτε, μπορεί να καταλάβετε γιατί είμαστε λίγο περιγυροί καμιά φορά. Ο τίτλος του σημερινού βίντεο είναι «Μου τη σπάει». Πάμε λοιπόν. Ένα, μου τη σπάει όταν αλλάζουν λωρίδα, λες και παίζουν τέτρις. Αυτό το έχω καθημερινά. Είμαι μέσα στην κίνηση, προσεκτικά ανάμεσα από αυτοκίνητα και πετάγεται ο άλλος με το SUV τύπου tank, χωρίς φλας, χωρίς βλέμμα, χωρίς τίποτα. Απλά θρύβει το τιμόνι και όπου το βγάλει. Το αποτέλεσμα, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Στέκεται πάνω στη διαχωριστική και με κοιτάει μήπως τι κοιτάς ρε. Περνάω. Δεν παίζουμε τέτοια με λαμαρίνες ρε μας τώρα. Για δες λωρίδα. Δύο. Μου τη σπάει όταν με ρωτάνε πόσο πιάνει. Αν είχα ένα ευρώ κάθε φορά που το άκουγα αυτό, σκάει τύπος στο φανάρι δίπλα, με βλέπει με το DDM και μου πετάει. Φίλε, πόσο πιάνει? Ξέρεις τι πιάνει? Πιάνει εμπιστοσύνη, πιάνει ψυχή, πιάνει δρόμο. Δεν με νοιάζει αν λέει 280 ή 300. Με νοιάζει να σταματάει εκεί που πρέπει και να θρύβει όταν θέλω. Τρία. Μου τη σπάει όταν νομίζουν ότι η μηχανή είναι για το καλοκαίρι μόνο. Άλλο στερεότυπο. Έλα μωρέ, δεν βγάλω το μηχανάκι τώρα που καλοκαιριάζει, έχει καλό καιρό κτλ. Όχι φίλε μου, το τέρας πάει χειμώνα καλοκαίρι. Κράνος, μπουφάν, γαντάκια και Δεκέμβριο με -2. Βολτίτσα έτσι απλά για να ξεχαστώ. Τέσσερα. Μου τη σπάει όταν μου λένε καλή η μηχανή σου, αλλά δεν είναι Ducati. Εκεί σταματάει η λογική. Έχω το τέρας, με πάει παντού και σκάει τύπος με γυαλί 14 τηλεόραση καθρέφτη και λέει ωραία είναι, αλλά εγώ φίλε μόνο Ducati. Καλά κάνεις φίλε μου. Αλλά το δικό μου μηχάνημα δεν έχει πει ποτέ όχι σήμερα. Είναι στον παλιό καλό σου φίλο που δεν μιλάει πολύ και μόλις του πεις πάμε, σου λέει πάμε. Να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν μισώ κανέναν, ούτε αυτοκίνητα, ούτε τα SUV, ούτε τα Ducati. Απλώς είμαστε μοτοσυκλιστές και αυτό είναι κάτι μέσα μας κάνει να δρούμε λίγο παραπάνω. Όταν κάποιος μας νιώθει, μας ανεβαίνει λίγο ρέμα στο κεφάλι. Αλλά μας περνάει μόλις βάλουμε μια Δευτέρα.
αυτά το σημερινό βίντεο. Όχι ιστορία αυτή τη φορά, αλλά ένα μικρό rant με κράνος. Αν σου άρεσε, άσε ένα like, κάνε subscribe και όλα αυτά τα καλά. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω τη Λία για τη στήριξη προς το κανάλι. Λία μου, σε ευχαριστώ πολύ. Αν και δεν άφησες κάποιο μήνυμα, η κίνησή σου τα λέει όλα. Και πάλι σε ευχαριστώ. Τα λέμε στην επόμενη βόλτα. Μέχρι τότε, πάντα Κράνος.